Η αυτόματη αναπαραγωγή μουσικής συναντάται από τον 9ο αιώνα. Η πιανόλα αυτόματο πιάνο εμφανίστηκε το 1876 και χρησιμοποιούσε διάκριτο ρολό χαρτί με αποθηκευμένη μουσική. Το 1897 χρησιμοποιούσε μια βελόνα για να καταγράφει τον ήχο σε ένα γέλιο με αυλάκια επί καλυμμένα. Και το μετατρέπει σε λεπτό. Το γραμμόφωνο DJ Cherry και ο Ινδρό χρησιμοποιεί μια κυκλική πλάκα, το φύσικο γραμμόφωνο, που αποτελείται από μείγμα κομμολάκας για να καταγράφει τον ήχο. Οι δίσκοι ήταν πιο εύκολοι στην κατασκευή, στη μεταφορά και στην αποθήκευση, ενώ είχαν το πρόσθετο πλεονέκτημα να παίζουν πιο δυνατά από τους κλίνικρους των φωνόγραφων. Ήταν παραμονές των Χριστουγέννων του 1906 όταν ο Φέσεντερ μετέδωσε για πρώτη φορά φωνή και μουσική μέσω ραδιοκυμάτων. Αργότερα ήρθε ο Ντεφορέ για να εφεύρει την ηλεκτρονική λυχνία. Χρησιμοποιείται κατά χώρο στις ηχογραφήσεις μέχρι και σήμερα. Το 1996 ήταν η χρονιά του DVD. Το DVD συνδυάζει την εγγραφή δύο στοιχείων ήχου και εικόνας. Το 1998 έχουμε την καινοτομία του MP3, κάνει τη μεταφορά 1000 τραγουδιών στη τσέπη λιτάκι. Από τότε μέχρι σήμερα η τεχνολογία στον χώρο της μουσικής τρέχει διαρκώς παρουσιάζοντας όλο και πιο εξελιγμένη και πιο σημαντική την αναπαραγωγή του ήχου. Από την άλλη όμως, υπάρχουν συγκεκριμένα προγράμματα software τα οποία είναι εγκατεστημένα στα ηλεκτρονικά κυκλώματα των μουσικών. Αυτά δίνουν τα νέα εργαλεία στους μουσικοτεχνολόγους σε όλη τη διαδικασία παραγωγής και επεξεργασίας μουσικών συστημάτων. απαιτεί ακόμη και πιο απλή διαδικασία επεξεργασίας ενός ηχητικού σήματος. Να έχει ψηφιοποιηθεί, δηλαδή να έχει μετατραπεί το ολογικό σήμα σε ψηφιακό. Υπάρχει ένα ηλεκτρικό κύκλο με ενός μετατροπέα στον υπολογιστή, το οποίο αναλαμβάνει να ψηφιοποιήσει τον ήχο, και αυτό είναι η κάρτα ήχου. Η είσοδος του ολογικού σήματος για την επεξεργασία αλλά και τη δημιουργία μουσικής μέσω ηλεκτρονικού υπολογιστή είναι απαραίτητο το στοιχειώδες κατάλληλο ηλεκτρικό hardware, συμπεριλαμβανομένων και κατάλληλων συσκευών. Έτσι, γύρω από ένα μουσικό υπολογιστή θα πρέπει να υπάρχει μια αξιόπιστη κάρτα ήχου. Για τον έλεγχο του ψηφιακού ήχου, απαραίτητο στοιχείο είναι να έχει κανείς εγκατεστημένο και το κατάλληλο λειτουργικό software. Τα προγράμματα δηλαδή τα οποία του παρέχουν πολλές δυνατότητες εισαγωγή και εξαγωγή πολλών μορφών ήχου για επεξεργασία από εξωτερικές πηγές, επεξεργασία της αρχής του τέλους ή της διάρκειας οποιοδήποτε ήχου σε συγκεκριμένο χρονικό όριο, σβήσιμο ή δυνάμωση του ήχου, αντιγραφή από το ίδιο επιβόληση και την Μιλάμε πάρα πολύ στη βιομηχανία του θεάματος, του κινηματογράφου, του θεάτρου και της μουσικής. Με λογισμικά όπως το Max μπορεί κανείς να συντάξει το μουσικόγραφο και το όσο και την τεχνική, όσο και με την τεχνολογική δημιουργικότητα. Οι άνθρωποι προσπαθούν συνεχώς να δημιουργήσουν νέες μορφές έκφρασης μέσω της μουσικής και φυσικά να δημιουργήσουν νέες συσκευές ώστε να μπορέσουν να το πράξουν. νοσηλευτικές φροντίδες και συμβουλές προληπτικής ιατρικής στα άτομα μιας συγκεκριμένης περιοχής για τα οποία είναι υπεύθυνα και οδηγούν για ευρωπαϊκές. Συντηρεί αρχαιολογικά ευρήματα, αντικείμενα ιστορικής αξίας ή έργα τέχνης σε συνεργασία με τον αρχαιολόγο, τον ιστορικό ή τον ιστορικό τέχνης. Καλησπέρα σας. Στα πλαίσια του μαθήματος Ερευνητική Εργασία της περσινής σχολικής χρονιάς, το τμήμα μας με συνόδευτο 2 ασχολήθηκε με το επιστημονικό τοπίο, πολιτισμός και δραστηριάζεται και δημιούργησε μια εργασία για την τεχνολογία της μουσικής. Ερευνάται στοιχεία από το παρελθόν, από έτσι της ρίζης στην αρχαία Ελλάδα μέχρι και το παρόν, τις δυνατότητες και τα μέσα που προσφέρει σήμερα αυτή η συζήτηση. Δείξουμε μόνο ένα απόσπασμα από την περίοδο της ανατολικής τεχνολογίας μέχρι τη